Όταν είμαστε θα έχουμε 3 squad. Το alpha squad θα είναι 3 άτομα και θα κρατούν το walker. Το β squad θα είναι 2 άτομα και θα προσπαθήσουν να επιτεθούν το EU base. Όταν πας στο EU base πρώτα βάλουν ένα beacon πίσω που το κτίριο, να με φαίνεται και αν είναι δυνατόν να μην ακούμαστε την ώρα που να πέσουμε από το beacon. Το squad B θα κάνει επίθεση μαζί με το walker στο toll station. Και να προσπαθεί να βρίσκει διαφορετικά path σε περίπτωση που εκείνα που πιάνουν φέρουν καρπούς. Πάμε να δούμε τη διαδρομή του walker. Walker ξεκινά. Έχουμε ένα προβάδισμα εναντί των αντιπάλων, διότι ο δικός μας ο walker μπορεί να πάει πολλά πιο γλύωρα στο toll station. Αν καταφέρει να φτάσει γλύωρα στο toll station, πιάμε εδώ, αλλάσουν πολλά πράγματα στο παιχνίδι. Το λοιπόν η squad alpha έχει μια ιδιαιτερότητα στην αρχή. Πρώτα να γεννηθεί έναν άτομο μόνο, θα πιάει το walker, θα ξεκινήσει να πηγαίνει προς τη βάση. Όταν φτάσει στη βάση και λίγο πιο πριν ακόμα, να γεννηθεί άλλος πάνω του, ο οποίος με το που να γεννηθεί θα κατεβεί και μετά θα γεννηθεί και το τρίτο member. Έτσι να καταφέρουν να πάνε και 3 κοντά χωρίς να θέλει να το βρουν τα πίσω. Και οι 3 θα είναι engineers. Αν μπορούν να βάλουν EMP mines στα γλύωρα για να βοηθήσει με την άμυνα εναντίον του walker τους, να βάλουν και να σάζουν το walker μας. Θα πιάνουν την πρώτη σημαία, δηλαδή το toll station. Είναι σημαντικό να μην το χάσουμε το walker, γιατί αρκεί να ξαναυκεί. Οι engineers που να βγουν να έχουν unlock στα εκείνο που κάνει diffuse τα enemy EMP mines και το EMP mines. Η β' squad είπαμε κάνει επίθεση στο EU base. Έναν καλό path να ακολουθήσει εν τούτο που πάμε εμείς τώρα. Εγκαλών τα άτομα της β' squad να τζιθκιώ με edic για να μπορεί να κάνει ο ένας revive τον άλλο. Να ρέξουν πατημένοι ό,τι εύρουν δαμέ αν μπορούν να το παίξουν και θα φύγουν χωρίς πολλά που πίσω. Τώρα φτάσαμε σχεδόν στο EU base. Θα πάει, πας στη σημαία απευθείας. Να έρθει πατημένος ποδάς. Και να βάλει δαμέ πίσω έναν μπίκο. Μετά να έρθουν και οι δυο μαζί, θα προχωρά ο ένας μόνος του για τη σημαία που δαμέ κατεβαίνει.
Δεν ξέρω αν κατεβαίνει που ψηλά, πάω να το τσεκάρω. Κουάτσι, δυο άτομα. Έχει τον νου της να βοηθήσει τον Walker. Ακολουθά τον το path. Είτε πάει που πάνω δεξιά, είτε έρχεται που πολλά πίσω. New player. Άμα είναι η squad C, διότι δύσκολο της να βοηθάει από το toll station, δοκιμάζεται να βοηθήσει είτε τη squad Player left. B που πάει η EU base, ή δοκιμάζει για central camp. New player.